Καλημέρα. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για ερωτικά ποίηματα, ερωτικά τραγούδια, αλλά παρόλα αυτά θα μιλάμε για το Θεό και τη σχέση μας μαζί Του. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 144, που είναι επανάληψη δύο μαθημάτων που ήδη έχουμε δει, αλλά τώρα τα βλέπουμε από μια λίγο πιο κοντινή απόσταση και από μια άλλη οπτική γωνία. Ο νους μου κρατά μόνο ότι σκέπτομαι με το Θεό. Η βασική μας σκέψη για σήμερα. Δεν υπάρχει άλλη αγάπη από την αγάπη του Θεού. Επανάληψη από το μάθημα 127. Ο κόσμος που βλέπω δεν έχει τίποτα που να θέλω. Μα από το μάθημα 128. Δεν υπάρχει άλλη αγάπη από την αγάπη του Θεού. Θα σας προκαλέσω τώρα με μια ερώτηση. Τι σχέση μπορεί να έχει το κείμενο του Πλάτωνα Φέδρος με το άρμα της ψυχής, που περιγράφει το άρμα της ψυχής, με τα καψουροτράγουδα? Και τι σχέση έχουν όλα αυτά με το Θεό? Συνδέονται? Ναι, συνδέονται. Πώς συνδέονται? Στο διάλογο του Πλάτωνα Φέδρος περιγράφεται το άρμα της ψυχής, το έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενο μάθημα αναλυτικά, πως οι ψυχές κάποτε μπορούσαν και έβλεπαν το θείο κατά πρόσωπο. Το έβλεπαν. Άλλες ψυχές όμως που ήταν λίγο μυθοκιμισμένες έριχναν φευγαλαίες ματιές και οι πολύ βάρβαρες ψυχές δεν μπορούσαν καν να στραφούν, γιατί δεν μπορούσαν να ελέγξουν το άρμα τους. Ωστόσο κάποιες μπορούσαν έστω το φευγαλαία να κοιτάξουν το θείο, δηλαδή να κοιτάξουν την αγάπη. Και έτσι να έρθουν σε επαφή με αυτό που αληθινά είναι. Και έκτοτε, λέει, οι ψυχές ξεπεσμένες με τα άρματά τους εδώ στη γη, νοσταλγούν εκείνο που κάποτε αντίκρισαν και το λαχταρούν και σε ό,τι του μοιάζει τρέχουν μαγεμένοι πίσω του για να το βρουν. Γι' αυτό εμείς το έχουμε ονομάσει έρωτα. Έλξη ακόμα και για υλικά αντικείμενα. Γιατί πίσω από όλα αυτά υπάρχει εκείνη η βαθιά παλιά ανάμνηση του δέους και της ομορφιάς που μας είχε σαγηνέψει καθώς αντικρίζαμε το Θεό, την αγάπη. Ας δούμε λοιπόν το μάθημα, το «Δεν υπάρχει άλλη αγάπη από την αγάπη του Θεού», με αυτά τα μάτια τώρα. Όλες οι αγάπες μας, όλοι οι έρωτες, όλα τα ερωτικά τραγούδια, τα ερωτικά ποίηματα και τα παράφορα πάθη πίσω τους κρύβουν μόνο την αναζήτηση μιας αγάπης. Τη δική μας προς το Θεό και τη δική Του προς εμάς. Εδώ ένα απόσπασμα από το Ρωμαίο και Ιουλιέτα. Λέει η Ιουλιέτα: «Η αγάπη μου έχει της θάλασσας την άπλα και το βάθος. Όσο περισσότερη σου δίνω, τόσο περισσότερη έχω, γιατί άπειρη είναι». Δείτε ότι αυτά τα λόγια άνετα θα μπορούσε να τα λέει ο Θεός. Αυτά τα λόγια άνετα μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων, τα λέει και ο Υιός προς τον Πατέρα. Είναι η αμοιβαία έλξη. Πίσω από την ερωτική αγάπη υπάρχει η λαχτάρα της ψυχής για το μεγάλο αγαπημένο. Δείτε ακόμα και στο φως του φεγγαριού που την έχει απεικονίσει εδώ, η Ιουλιέτα πώς φωτίζεται από αυτή την αγάπη. Αλλά η αγάπη δεν είναι συναίσθημα. Ούτε ψυχολογική κατάσταση. Η αγάπη είναι ταυτότητα. Είναι δηλαδή το ποιοι αληθινά είμαστε. Έχουμε μάθει να λέμε την αγάπη συναίσθημα. Δεν είναι. Δεν είναι καν ψυχολογική κατάσταση. Είναι κάτι πέρα από όλα αυτά. Είναι ταυτότητα. Στα μαθήματα θαυμάτων αυτό είναι πολύ σαφές. Μας λέει ότι ο Θεός είναι μόνο αγάπη και επομένως το ίδιο είσαι και εσύ. Έχει δημιουργήσει κατά τη φύση του ίδιο, άρα αγάπη και εσύ. Έχοντας ξεχάσει αυτή την αγάπη, ψάχνουμε να αγαπήσουμε και να αγαπηθούμε απεγνωσμένα, να αξίζουμε για να αγαπηθούμε, να μην κάνουμε πράγματα για να μην χάσουμε την αγάπη, να κάνουμε για να την κρατήσουμε. Ωστόσο, η αγάπη είμαστε, γιατί έτσι είναι ο δημιουργός μας. Ας δούμε λοιπόν τι μας έλεγε εκείνο το μάθημα σε κάποια λεπτομέρειά του. Δεν μπορεί ποτέ να υπάρξει διαφορά ανάμεσα στο τι πραγματικά είσαι και τι είναι η αγάπη.
Το νόημα της αγάπης είναι το δικό σου νόημα και το μοιράζεσαι με τον ίδιο το Θεό, διότι ό,τι είσαι είναι και Αυτός. Δεν υπάρχει τίποτα που να περιορίζει τον εαυτόν του και έτσι και εσύ είσαι απεριόριστος. Κανένας από τους νόμους που υπακούει ο κόσμος δεν μπορεί να σε βοηθήσει να συλλάβεις το νόημα της αγάπης. Η αγάπη είναι ο σύνδεσμος μεταξύ του Πατέρα και του Υιού και τους κρατά και τους δυο για πάντα σαν ένα, λέει το συγκεκριμένο μάθημα. Και δείτε αυτόν τον πίνακα του Νταλή, πώς το απεικονίζει αυτό με το δικό του τρόπο, ουσιαστικά απαντώντας ή απεικονίζοντας εκείνο το απόσπασμα από τον διάλογο που είχε ο Ιησούς με τον Φίλιππο. Και ο Φίλιππος είχε ρωτήσει, Κύριε, δείξον ημίν τον Πατέρα. Και απαντά ο Ιησούς, το σου τον χρόνων με θυμώνει ημί, λούκα εγνωκάσμα, Φίλιππε. Ο έρωα κόσμε, έωρα και τον Πατέρα. ναι. Άρα, εδώ ρωτάει λοιπόν ο Φίλιππος, Κύριε, μας μιλάς συνέχεια, κάνεις τα θαύματα και λες για τη δόξα του Πατέρα, μας μιλάς για τον Πατέρα και δεν τον έχουμε δει. Ποιος είναι ο Πατέρας? Και απαντά ο Ιησούς, τόσο χρόνο είμαι μαζί σας και δεν με γνώρισες, Φίλιππε. Όποιος βλέπει εμένα, τον Πατέρα βλέπει. Όποιος κοιτά εμένα, τον Πατέρα κοιτά. Και δείτε το εδώ σε αυτό το πίνακα πώς είναι απεικονισμένο από το Σαλβαντόρ Νταλή. Ο Ιησούς, στο μυστικό δείπνο, με το ένα χέρι δείχνει τον εαυτό του και με το άλλο δείχνει προς τα πάνω μια συμβολική απεικόνιση του Πατέρα, η μεγάλη αγκαλιά η ανοιχτή. Δεν μας δείχνει το πρόσωπο, γιατί το πρόσωπο του Θεού δεν μπορεί να το δει κανείς με τα μάτια τα ανθρώπινα, αλλά η κίνηση του Ιησού είναι ακριβώς αυτό. Βλέπεις εμένα, τον Πατέρα βλέπεις. Με τα δύο του χέρια ακριβώς αυτό υπονοεί. Και είναι αυτό ακριβώς που λένε και τα μαθήματα θαυμάτων, η αγάπη. Είναι ο σύνδεσμος μεταξύ του Πατέρα και του Υιού που τους κρατά και τους δυο για πάντα σαν ένα. Η αγάπη δεν μπορεί να κρίνει. Όπως είναι αδιέρετη ίδια, έτσι και κοιτάζει τα πάντα ως ένα. Το νόημά της έγκυται στην ενότητά της. Δεν υπάρχει άλλη αγάπη εκτός από την αγάπη του Θεού και όλη η αγάπη είναι η δική του. Η αγάπη είναι ένας νόμος που δεν έχει αντίθετα. Η πληρότητά της είναι η δύναμη που κρατά τα πάντα ενωμένα, ο σύνδεσμος μεταξύ του Πατέρα και του Υιού που τους κρατά και τους δυο για πάντα σαν ένα. Άρα, το να νομίζω τον εαυτό μου ένα σώμα ή μια προσωπικότητα ή μια ιστορία που περιλαμβάνει ρόλους, πτυχία, εμπειρίες, είναι όλο μέσα στο όνειρο. Τα μαθήματα θαυμάτων μας λένε η αληθινή σου ταυτότητα είναι πέρα από αυτό που έχεις ποτέ διανοηθεί. Είναι καθαρή αγάπη ένα με τον Πατέρα. Και πάμε στην επανάληψη του άλλου μαθήματος. Ο κόσμος που βλέπω δεν έχει τίποτα που να θέλω. Γιατί? Επειδή θέλω τα πάντα και για πάντα. Ακριβώς. Και αυτός ο κόσμος είναι μεταβλητός, αλλάζει. Μου τα δίνει και μου τα παίρνει. Όταν λέω αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλω, μην επαναστατεί το εγώ και να λέει «Τι λες τώρα, θέλω τα πάντα, θέλω αυτό, θέλω εκείνο». Όχι, δεν αναφέρεται σε αυτό το επιφανειακό. Μας καλεί να δούμε πραγματικά θέλεις αυτό το αντικείμενο, αυτή την κατάσταση, τι θέλεις για τώρα ή για πάντα. Αν απαντήσω για πάντα, τότε μου λέει ο τρόπος που αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα είναι ένας τρόπος που βλέπει το θαρτό, το μεταβλητό. Μας καλεί λοιπόν να δούμε αυτό το αιώνιο, αυτό που αληθινά θέλουμε, το αιώνιο και αμετάβλητο. Όταν λέμε λοιπόν αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλω, θα έπρεπε κανονικά να συμπληρώνουμε, γιατί εγώ θέλω τα πάντα για πάντα. Και πώς μας καθοδηγεί, πάλι να δούμε μια λεπτομέρεια από το μάθημα αυτό. Σταμάτα και μείνει ακίνητος για λίγο και δες πόσο ψηλά πάνω από τον κόσμο ανυψώνεσαι. Όταν ελευθερώνεις τον νου σου από λυσίδες και τον αφήνεις να αναζητά το επίπεδο στο οποίο βρίσκεται ο οίκος του, το αληθινό μας σπίτι.
Ο νους σου θα είναι ευγνώμων που θα είναι ελεύθερος για λίγο. Γνωρίζει που ανήκει. Απλώς και μόνο ελευθέρωσε τα φτερά του και θα πετάξει με χαρά και σιγουριά για να ενωθεί με τον Άγιο σκοπό του. Άφησέ τον να αναπαυθεί στον δημιουργό του για να αποκατασταθεί εκεί στην υγεία, την ελευθερία και την αγάπη. Αυτό που μας λέει εδώ, ότι αν υψώνεσαι πάνω από τον κόσμο και ελευθερώνεις τον νου σου από τις αλυσίδες και τον αφήνεις να αναζητά το επίπεδο στο οποίο βρίσκεται ο οίκος του, να λάβουμε υπόψη μας ότι ο κόσμος που βλέπουμε είναι μία προβολή. Είναι προβολή και είναι γεννημένη χωρίς αγάπη. Οπότε το δεν έχει τίποτα αυτός ο κόσμος που να θέλω, σημαίνει ότι μέσα μου υπάρχει ένας άλλος κόσμος που έχει τα πάντα και ο οποίος δεν προβάλλεται. Η κανονική του κατάσταση είναι να επεκταθεί όταν αντιληφθώ, κατανοήσω, δεχτώ ουσιαστικά ότι αυτό είμαι. Τότε αρχίζει η επέκταση αυτού του κόσμου, γι' αυτό μας λέει ότι τότε θα δεις έναν άλλο κόσμο. Δεν είναι γιατί θα αλλάξει ο κόσμος εκεί έξω, είναι γιατί αυτό που θα επεκτείνεται από μέσα μου θα είναι άλλο και αυτό θα βλέπω. Όπως ο Θεός βλέπει τον Υιό και ο Υιός βλέπει τον Θεό. Και έχουμε και μια σχετική ερώτηση, νομίζω. Και έχουμε και μία σχετική ερώτηση, στην οποία να πάμε ή να πάμε πρώτα σε αυτά που ρωτάνε τώρα. Ναι, γιατί είναι σκεφτοί οι μαθητές. Η ερώτηση είναι γιατί είναι σκεφτοί και δεν έχουν ακόμα αφυπνιστεί. Δεν τον βλέπουν. Είναι αυτό που απήντησε ο Ιησούς στον Φίλιππο. Τόσο καιρό είμαι και δεν με γνώρισες. Αυτός που με κοιτά βλέπει τον Πατέρα. Δεν τον κοιτούν. Δηλαδή δεν αναγνωρίζουν ακριβώς αυτό που είναι. Ναι, δεν μπορούν να τον δουν με τα μάτια της ψυχής, θα Ακριβώς. λέγαμε. Ακόμα δεν τον βλέπουν με τα μάτια της ψυχής. Συνεπώς είναι μαζί τους, αλλά δεν τον αναγνωρίζουν. Είναι μια ωραία ερώτηση να κάνουμε και εμείς τον εαυτό μας. Εμείς είμαστε σαν τους μαθητές που είναι σκεφτοί ή όχι? Νομίζω ότι τη στιγμή που μπορούμε να κοιτάξουμε έναν άλλον άνθρωπο και να τον δούμε αγάπη, νιώθοντας ότι και εμείς εκείνη τη στιγμή είμαστε μόνο αγάπη, χωρίς αξιώσεις, χωρίς απαιτήσεις, χωρίς φόβο, εκείνη τη στιγμή έχουμε σηκώσει το κεφάλι μας και τον έχουμε δει αληθινά. Είναι αυτή η άσκηση για τη συγχώρεση που μας λέει δες λίγο φως στον ξένο, στον εχθρό και μεταφέρει και το φίλο και ένωσέ τα αυτά τα δύο μαζί ακριβώς για να τους δούμε έτσι. Και τους βλέπουμε για πρώτη φορά Και εκείνη τους τη βλέπουμε στιγμή. για πρώτη φορά και η συγχώρεση εκεί μας οδηγεί. Όσοι έχουν ζήσει έστω και φευγαλέα τη συγχώρεση, έχουν νιώσει και έχουν αντιληφθεί ακριβώς αυτό. Ναι. Και έχουμε και μια άλλη ερώτηση από την Ανθή. Εδώ μέσα στο όνειρο που ζούμε κατά τα μαθήματα θαυμάτων, μπορούμε να αγαπάμε περιόριστα χωρίς ανταλλάγματα και προσδοκίες, αλλά μόνο για έναν άλλο νου και όχι για όλους τους νόες. Αυτή δεν είναι πραγματική αγάπη. Δεν είναι πραγματική αγάπη, γιατί όπως καταλαβαίνουμε, εάν ο Θεός είναι αγάπη, δεν ξεχωρίζει κάποιον από κάποιον άλλον. Μας αγαπά όλους εξίσου. Γιατί μας αγαπά, γιατί μας βλέπει ξεχωριστούς. Δεν μας βλέπει με ξεχωριστές ιδιότητες, δεν βλέπει αμαρτίες, δεν βλέπει λάθη. Βλέπει αυτό που ο ίδιος δημιούργησε. Γι' αυτό, όταν εμείς δημιουργούμε, κατασκευάζουμε, προβάλλουμε έναν κόσμο έξω που δεν μας αρέσει, δεν αγαπάμε αληθινά. Γιατί και τον άνθρωπο που αγαπάμε, τον βλέπουμε τέλειο, τον βλέπουμε μόνο καλό, βλέπουμε και το αντίθετό του. Άρα η αγάπη μας πιάνεται μόνο από το ένα πόδι του δυσμού. Το άλλο το αποθεί προς το παρόν μέχρι νεοτέρας. Μόλις τα πράγματα αλλάξουν, βγαίνει και αυτό έξω. Το άλλο πόδι. Το άλλο πόδι. Να πω όμως κάτι. Τη στιγμή που θα το έχετε νιώσει, που νιώθουμε να κατακλυζόμαστε από μια εσωτερική χαρά, αρμονία και αγάπη, υπάρχει μια αίσθηση διεύρυνσης. Μπορεί να το έχετε νιώσει και στη φύση ή κάπου. Εκείνη τη στιγμή αγαπάμε τα πάντα, χωρίς διάκριση. Θα λέγαμε ότι εκείνη τη στιγμή αγαπάμε αληθινά τους αγαπημένους μας. Τη στιγμή που αγαπάμε τα πάντα. Μόλις αρχίσει να κλείνει η όραση ξανά και εστιάζεται σε συγκεκριμένα πρόσωπα,
το παιδί μου και δεν νοιάζομαι για τα παιδιά τα άλλα ή για τους άλλους ανθρώπους γενικότερα, τότε η αγάπη μου ξεφεύγει από αυτό που αληθινά είμαι, γιατί χάνω την ταυτότητά μου. Ξαναγίνομαι ένα φοβισμένο κάτι που πρέπει να υπερασπίσει τα παιδιά του, τα συμφέροντά του, το σώμα του. Αλλά ευτυχώς υπάρχουν οι άγιες στιγμές. Πάλι θα ξαναμπω σε μια κατάσταση τέτοια. Αυτό μας λέει η Μαρία. Ρωτάει, καμιά φορά όταν αισθανόμαστε ότι φουσκώνει το στήθος μέσα μας και θέλουμε να αγκαλιάσουμε τους άλλους και να τους πούμε ότι τους αγαπάμε. Μπράβο Μαρία. Το περιγράφεις τέλεια. Ερώτηση της Ανθής. Μας λέει ο Θεός και ο Υιός έχουν τις ίδιες ιδιότητες. Πώς είναι δυνατόν ο Θεός να δημιουργεί κάτι το οποίο είναι ατελές? Μήπως ο Θεός δημιουργεί τον Υιό καθομοίωσή του, δηλαδή εν δυνάμει Θεό, όπου με τον επιλογέα ο Υιός άνθρωπος μπορεί να φτάσει στο Θεό, μια τελείωση, μέσα από την πορεία των αλλεπάλληλων ονείρων ενσαρκώσεων που βιώνει. Είναι ατελές. Ο Θεός δεν έφτιαξε κάτι ατελές. Προέκτηνε τον εαυτόν του σε κάτι που ονομάζεται Υιός. Μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει η αντίληψή μας. Γιατί επέκτηνε τον εαυτόν του. Συνεπώς, εάν ο Υιός είναι μια επέκταση του Πατέρα, είναι τελείως ίδια, τελείως όμοια. Μας λέει μέσα στα μαθήματα ότι ο Θεός έφτιαξε τον Υιό κατά την τάξη και κατά τη σκέψη του. Δηλαδή της ίδιας κατηγορίας, με τις ίδιες ακριβώς ιδιότητες και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο σκέψης, τον Άγιο, που έχει μόνο αγάπη και τίποτα άλλο. Το λέμε τώρα με λόγια που μπορούμε να αντιληφθούμε στο επίπεδο της αντίληψης που είμαστε. Συνεπώς, το καθομοίωση είναι αυτό. Μας κάνει μια επανερμηνεία στο καθομοίωση στα μαθήματα θαυμάτων, το μεταφράζει, το επανερμηνεύει ως κατά την τάξη και τη σκέψη του, όχι κατά την εμφάνισή του. Οπότε ο Υιός δεν έχει να φτάσει κάπου. Είναι ήδη εκεί. Τα όνειρα που βιώνει ο Υιός είναι μια ατυχής σκέψη που είχε κάποια στιγμή και την ώρα που είχε αυτή την ατυχή σκέψη να φτιάξει έναν κόσμο χωρίς τον Πατέρα, την ίδια στιγμή αυτό ορθωνόταν και ποτέ δεν έγινε πραγματικότητα. Συνεπώς έχουμε μία αυταπάτη σε έναν χρόνο που μοιάζει ευθύγραμμος, ο οποίος δεν υπάρχει επίσης. Κάθε προθυμία για να συνδεθούμε με κάποιον άλλον μας θυμίζει όλο και περισσότερο τι είμαστε αληθινά. Ας θυμόμαστε λοιπόν σήμερα την εξάσκησή μας, τις βασικές ιδέες, ότι ο νους μου κρατά μόνο ότι σκέφτομαι με το Θεό και δεν υπάρχει άλλη αγάπη από την αγάπη του Θεού, όσο που βλέπω δεν έχει τίποτα που να θέλω. Ο νους μου κρατά μόνο ότι σκέπτομαι με το Θεό, να θυμηθούμε ότι το κάνουμε 5 λεπτά το πρωί και το βράδυ, μένοντας με αυτό, μέσα στο νου μας αφήνουμε να αφομοιωθεί, να βυθιστούμε μέσα σε αυτό. Αισθανόμενοι παράλληλα ότι δεν υπάρχει άλλη αγάπη από την αγάπη του Θεού και ότι ο κόσμος που βλέπω δεν έχει τίποτα που να θέλω, γιατί υπάρχει ένας άλλος κόσμος που έχει τα πάντα και είναι για πάντα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αυτόν θέλω να τον δω επιτέλους. Γιατί έχουμε που να ακουμπήσουμε. Όταν λέμε δεν θέλω αυτόν τον κόσμο, υπάρχει όμως ένας άλλος που θέλω. Ναι. Καλή εξάσκηση. Να είστε καλά. Χαίρετε.